Να ενημερίσω και εγώ όλους, όλα τα μέλη του συνδέσμου και τους φίλους και τις φίλες που ήρθατε σήμερα εδώ να μας τιμήσετε. Είναι μια πολύ σημαντική ημέρα αυτή για μας, όπως το καταλαβαίνουμε όλοι μας, και κρίνεται ασφαλώς και το μέλλον του συνδέσμου. Είναι πραγματικά η πολυπληθής και δυναμική σας παρουσία το μέτρο των δυνάμεων του συνδέσμου και για το επόμενο χρονικό διάστημα. Οφείλουμε όμως ιδίως τις ευχαριστίες μας σε όσους ήρθαν από μακρινές περιοχές της Ελλάδας, είτε με μισθωμένα λεωφορεία, είτε με δικά τους μέσα, για να δώσουν και αυτοί το δικό τους παρόν και να δυναμώσουν την αγνή και εθνική προσπάθεια του συνδέσμου. Η μέρα σήμερα είναι σημαντική. Είναι όμως και η μέρα χαράς και ικανοποίησης. Για όλους όσους είχαμε την πολιτική πρωτοβουλία για την ίδρυση πολιτικού κόμματος από τον περασμένο Αύγουστο. Διότι όταν δώσαμε το πρώτο μας ενημερωτικό δελτίο για τις προθέσεις και τις επιδιώξεις μας, υποσχεθήκαμε την πραγματοποίηση του πρώτου συνεδρίου μέχρι το πρώτο τρίμηνο του 2012. Επιβεβαιώνεται η πλήρη συνέπεια των λόγων μας. Σήμερα τελειώνει το έργο της η προσωρινή Διοικούσα Επιτροπή του Συνδέσμου, όπως είχε συμφωνηθεί από τους ιδρυτές από το τέλος Αυγούστου. Έργο της υπήρξε η ίδρυση του πολιτικού κόμματος, η ενημέρωση του λαού με τις πολιτικές συγκεντρώσεις και η προετοιμασία της διεξαγωγής του πρώτου συνεδρίου. Θα παραδώσει στη νέα Διοικούσα Επιτροπή, στο Ανώτατο Πολιτικό Συμβούλιο που θα εκλεγεί σήμερα με κάθε δημοκρατική νομιμοποίηση, ένα πολιτικό κόμμα με πλήρη νομική υπόσταση και με δυνατότητες επιτυχίας του σκοπού που τέθηκαν από το 15 Αύγουστο του 2011. Να εκφράσω τις ειλικρινείς ευχαριστίες όλων μας προς τα μέλη της προσωρινής Διοικούσης Επιτροπής που ανιδιοτελώς εργάστηκαν ο καθένας σύμφωνα με το ρόλο που ανέλαβε. Επίσης, προς την Επιτροπή Διεξαγωγής του Συνεδρίου που πρόθυγμα επιφορτίστηκε το έργο αυτό και ιδίως τον κύριο Γιώργο Γερούλη. Ευχαριστούμε τους 22 αξιωματικούς εν αποστρατείο, αγαπητούς φίλους μου, που είχαν το ξεχωριστό θάρρος αναμφίβολα να εκθέσουν το όνομά τους στις λάσπες του διαδικτύου και να αναλάβουν την πατριωτική τους πρωτοβουλία, καθώς και τους 18 εξ αυτών που στη συνέχεια προχώρησαν στην ίδρυση του πολιτικού κόμματος. Μου δόθηκε η ευκαιρία στο παρελθόν να ευχαριστήσω δημόσια όλους όσους ήρθαν μαζί μας και ανταποκρίθηκαν στην τολμηρή πρόσκλησή μας στις 15 Αυγούστου το απόγευμα στην Αθήνα και στη Θεσσαλονίκη στις δύο συγκεντρώσεις μας. Και παρά την αμηχανία και τους εσωτερικούς δισταγμούς, εξέφρασαν τη σταθερή θέλησή τους να προχωρήσει η πρωτοβουλία. Αισθάνομαι την ανάγκη να τους ευχαριστήσω για μία ακόμη φορά. Επίσης, όσους είχαν τη θέληση και την υπομονή να οργανώσουν γραφεία σε διάφορες πόλεις της Ελλάδας και να δημιουργήσουν ενθουσιώδεις πυρήνες. Τέλος, να ευχαριστήσω αυτούς που παρέκαμψαν τις αμφιβολίες τους και γράφηκαν μέλη μας είτε αυτοπρόσωπα είτε από την ηλεκτρονική μας σελίδα, αλλά και όσους πολίτες είχαν το θάρρος να προσέρχονται σε όλες τις συγκεντρώσεις μας, πάνω από 50 που οργανώσαμε σε όλη τη χώρα. Πρόκειται για ένα εντυπωσιακό έργο που αντανακλά στο κυρίαρχο στοιχείο όλων των μελών του συνδέσμου. Την πίστη τους ότι αυτό που κάνουν το έχει ανάγκη η πατρίδα τους. Ο Σύνδεσμος Εθνικής Ενότητας ως πολιτικό κόμμα παρουσιάστηκε στο πολιτικό σκηνικό της χώρας μας εν μέσω μιας πρωτοφανούς πολιτικής που εφαρμόζεται σε δημοκρατική δυτική χώρα και επιφέρει την υποδούλωση και τη ραγδαία υποβάθμιση του βιωτικού επίπεδου του ελληνικού λαού. Ο Σύνδεσμος επιδιώκει με την πολιτική του δραστηριοποίηση πρώτον, να οδηγήσει στην εξαφάνιση το φαύλο και διεφθαρμένο μεταπολιτευτικό σύστημα εξουσίας. Δεύτερον, να σταματήσει τον κατήφορο της πατρίδας. Και τρίτον, να δημιουργήσει τις προϋποθέσεις ανανέωσης του κράτους. Έχει τη στερεή, ειλικρινή και αγνή ιδεολογία της φιλοπατρίας, την οποία στερούνται όλα τα κοινοβουλευτικά κόμματα συλλήβδη. Έχει το θάρρος να αντιπαρατεθεί με το υπεύθυνο πολιτικό σύστημα. Εκφράζει πολιτικά το αυθόρμητο λαϊκό αίσθημα που καθημερινά παίρνει διαστάσεις εθνικής αξίωσης. Τα ένοχα κόμματα πρέπει να τιμωρηθούν και να αντικατασταθούν.
Ο λαός οδηγείται στην οικονομική εξαθλίωση. Η εθνική μας κυριαρχία έχει τραυματιστεί βαρύτατα και απειλείται χειρότερα. Το Σύνταγμα περιφρονήθηκε και το δημοκρατικό μας πολίτευμα καταλύεται. Οι σημερινοί πολιτικοί αρχηγοί απεδείχθησαν κάτω από τη φοβερή πίεση των ξένων δανειστών ανεπαρκείς αλλά και απρόθυμοι και πρόθυμοι να υποκύπτουν εύκολα στις ορέξεις των εντολοδότων τους. Οι πολιτικές τους ακροβασίες και οι μεταστροφές, ακόμη και στα πλέον καυτά εθνικά ζητήματα, έγιναν καθημερινό φαινόμενο. Αυτοπαγιδευμένοι στις κομματικές νοοτροπίες και στα προσωπικά τους συμφέροντα, είναι ανίκανοι να αντιληφθούν το λαϊκό αίσθημα και να σταθούν στο ύψος των περιστάσεων. Δεν είναι τυχαίο ότι οι υπέρμαχοι της μνημονιακής πολιτικής στην Ελλάδα είναι ο Υπουργός Οικονομικών και ο αρχηγός της Νέας Δημοκρατίας, που προαλήφονται και οι δύο για το πρωθυπουργικό αξίωμα. Ιδίως ο τελευταίος, όσο και αν πάσχισε να καλλιεργήσει την εικόνα του εθνικού ηγέτη, απέδειξε πόσο φθαρμένος και ψυχισμένος είναι. Λαϊκιστής και μιμητής των χειρότερων πολιτικών προτύπων ηγετών που κυβέρνησαν την πατρίδα μας. Γνωρίζουμε ότι μας παρακολουθούν και συχνά αντιγράφουν τους λόγους και τις ιδέες μας. Στέλνουμε το μήνυμα πως αν ήθελε να αναγνωριστεί από το λαό μας ως εθνικός ηγέτης, θα έπρεπε να είχε το θάρρος να τερματίσει μόνος του το βίο του φαύλου πολιτικού κόμματος που ηγείται, να το διαλύσει και να το καταργήσει, να ζητήσει συγγνώμη από τον ελληνικό λαό και ο ίδιος να παραιτηθεί από την ηγεσία, να φωνεύσει ο ίδιος το ένοχο πολιτικό κόμμα του και να παρασύρει όλα τα κόμματα στη διάλυσή τους και στο τέλος της μεταπολίτευσης. Αυτή θα ήταν η εθνική του υπηρεσία και ο ελληνικός λαός θα εκτιμούσε την πολιτική του τόλμη αυτή. Σκοτώνουν τα άλογα όταν γεράσουν. Τα δύο μεγάλα κόμματα κάποτε κέρδιζαν το 85 και 90% του εκλογικού σώματος. Σήμερα οι Έλληνες δεν θέλουν να ακούσουν ούτε γι' αυτά. Ποιος όμως από αυτούς έχει τη δύναμη να παίρνει τέτοιες εθνικές πολιτικές πρωτοβουλίες? Κανείς. Είναι βουτυγμένοι στον οσυρό κομματισμό, στην αλαζονία και στον αρχηγικό αυταρχισμό. Ελέγχουν τα δημοσιογραφικά αργυρώνητα φερέφωνά τους που χρηματοδοτούνται από τα χρήματα του ελληνικού λαού, τα οποία ξεδιάντροπα εισπράττουν από το ελληνικό προϋπολογισμό. Ελπίζουν ότι ο λαός τι θα κάνει, πού θα πάει, ότι όταν έρθει η ώρα θα κάμουν τα τετύπια τους και θα τους ξαναψηφίσει. Και έτσι, παρά τους τριγμούς, παρά τις απώλειες, θα παρατείνουν και εν τέλει θα σώσουν την κομματοκρατία, τη βουλευτοκρατία και τη φαυλοκρατία που τόσο άνετα αισθάνονται σε αυτή. Αλλά οι μέρες τους τελειώνουν. Ο ελληνικός λαός ήδη έχει αποφασίσει. Αφού αυτό το διεφθαρμένο σύστημα δεν μπορεί να αναδείξει φυσικά πρόσωπα να αναλάβουν την αποστολή του εθνικού ηγέτη, θα αναλάβει ο ίδιος ο λαός το ρόλο του νέου ηγέτη. Ας φρόντιζαν. Τώρα έχει έρθει η ώρα του Έλληνα και της Ελληνίδας να πάρουν την τύχη της πατρίδας τους στα χέρια τους, ασκώντας το δημοκρατικό τους δικαίωμα. Στις επερχόμενες εκλογές θα συντρίψουν το άθλιο πολιτικό σύστημα με την υπερήφανη στάση τους, σπάζοντας τα δεσμά της χυδαίας συναλλαγής. Στο παρελθόν κυβερνήσεις επέλεγαν τις πρόωρες εκλογές με νεφελώδεις και αστήρικτες αιτιολογίες περί δήθεν εθνικών θεμάτων. Στην πραγματικότητα μετρούσαν τα εκλογικά και κομματικά συμφέροντα, αλλά και διασφάλιζαν την ευθύ παραγραφή των αξιόπινων πράξεων των υπουργών. Σήμερα που διακυβεύεται το μέλλον των Ελλήνων, των παιδιών τους, του έθνους ολοκλήρου, δεν έπρεπε να ακουστεί ξεκάθαρα η φωνή του ελληνικού λαού? Δεν έχει λόγο ο λαός για όσα συμβαίνουν? Δεν τολμούν όμως να πάνε στο λαό. Δειλοί και φοβισμένοι τρέμουν τη φωνή του. Αργά ή γρήγορα όμως θα αναγκαστούν να υποστούν τη σκληρή ετοιμιγορία του λαού παρά τις προσδοκίες τους. Ο Σύνδεσμος Εθνικής Ενότητας θα προχωρήσει πιστός στις αρχές του, στην ιδεολογία του και στην πολιτική του τοποθέτηση. Θα συμμετάσχει στις εκλογές. Θα διεκδικήσει την εμπιστοσύνη του λαού και με την είσοδό του στο Κοινοβούλιο θα ανοίξει ένα νέο, ελπιδοφόρο κεφάλαιο στην ιστορία της πατρίδας μας. Το σοβαρότερο πρόβλημα που αντιμετωπίζει ο Σύνδεσμος είναι ασφαλώς η δημοσιότητα και η ενημέρωση του λαού.
Με τη διεξαγωγή του σημερινού πρώτου τακτικού συνεδρίου, ο Σύνδεσμος θέλει να κάνει ένα σημαντικό άνοιγμα προς το λαό και στην κοινωνία. Σε κάθε εκλογή υπάρχει πάντοτε ένα κρίσιμο ζήτημα. Στη σημερινή εκλογή είναι η επιτυχία του ανοίγματος αυτού και εξαρτάται από εσάς, τους συνέδρους. Μετά το τέλος του συνεδρίου, εάν έχουμε επιτύχει αυτό το άνοιγμα που θα αποτυπωθεί στη νέα ηγεσία του Ανωτάτου Πολιτικού Συμβουλίου, τότε θα έχουμε δημιουργήσει πραγματικά τις προϋποθέσεις ενός νέου, γνήσιου, αυθόρμητου και μαζικού λαϊκού κόμματος. Εύχομαι σε όλους καλή επιτυχία για το καλό του συνδέσμου. Αγαπητές φίλοι και φίλοι, φίλες και φίλοι, σύνεδροι του Συνδέσμου Εθνικής Ενότητας, με τις ιδέες αυτές θέτω υποψηφιότητα ενώπιόν σας για τη θέση του Προέδρου του Συνδέσμου και του Ανωτάτου Πολιτικού Συμβουλίου. Δεν μπορώ να υποσχεθώ ότι θα αναλώσω το μέγιστο των δυνάμεών μου, διότι δεν έχω εμπιστοσύνη στις ισχνές δυνάμεις μου. Διακατέχομαι όμως από ένα ρομαντισμό που επιθυμώ να μοιραστώ μαζί σας. Να φέρουμε στην πολιτική το ήθος και την αγάπη για